φρεσκοκαβουρδισμένος καφές φτιαγμένος με μεράκι. Καφές, τέχνη και στιγμές που αξίζει να μοιράζεσαι. Latte art που κάνει κάθε φλιτζάνι μοναδικό. Η μυρωδιά που ξυπνάει τις αισθήσεις και γεμίζει τις στιγμές μας. Απολαύστε τον καφέ σας με την παρέα σας, με γεύσεις που γεμίζουν την ημέρα σας με χαρά. Ένας καφές γίνεται πιο όμορφος όταν τον μοιράζεσαι. Απολαύστε τον έξω με την παρέα σας μέσα στην κίνηση της πόλης.